Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο που πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς μπορεί να έχετε έρθει αντιμέτωποι, αλλά να μην το έχετε ακριβώς καταλάβει. Σήμερα θα μιλήσουμε για το βιοφίλμ. Λοιπόν, να σας εξηγήσω λίγο τι ακριβώς έχει γίνει εδώ και τι ακριβώς είναι το βιοφίλμ. Παρατήρησα γενικά από τις πρώτες εβδομάδες που είχαμε βάλει αυτό το φυτό σε αυτό το κασπό ότι το κασπό γλιστράει και είναι υγρό. Συγκεκριμένα γλιστράει τόσο πολύ που δεν είναι καθόλου εύκολο να το πιάσω. Λοιπόν, επίσης το φυτό βλέπουμε ότι έχει κάποια μικρά προβληματάκια. Θεωρώ ότι το ένα δεν συνδέεται με το άλλο, θα σας το εξηγήσω κιόλας. Θεωρώ ότι απλά αυτά είναι φύλλα τα οποία πρέπει να φύγουν γιατί το φυτό έχει αποφασίσει να τα διώξει. Οπότε κατευθείαν τώρα, πριν συνεχίσουμε, θα τα κόψω εγώ αυτά τα φύλλα. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι εντάξει. Λοιπόν, για αρχή τι είναι το βιοφίλμ. Το βιοφίλμ είναι ένα πολύ λεπτό στρώμα από βακτήρια, μύκητες, άλγη που μπορεί να σχηματιστεί επάνω σε διάφορες επιφάνειες. Όσοι έχετε ενιδρία, έχετε έρθει σίγουρα αντιμέτωποι με αυτό, γιατί δημιουργείται συνήθως εκεί στα τυχώματα του ενιδρίου και το γυαλί είναι ένα πολύ καλό υλικό για να δημιουργηθεί επάνω βιοφίλμ. Όχι, εντάξει, δεν υπάρχει σάπισμα. Ούτε εδώ υπάρχει σάπισμα. Λοιπόν, επειδή λοιπόν το γυαλί είναι πάρα πολύ καλό υλικό για να δημιουργηθεί επάνω βιοφίλμ, στην προκείμενη περίπτωση αυτό που έχει γίνει είναι ότι όντως το κασπό είναι γεμάτο από αυτό το φυσικό υλικό, θα λέγαμε. Και γι' αυτό είναι και ο λόγος που γλιστράει και επίσης μυρίζει και κάπως άσχημα. Λοιπόν, τώρα, εγώ θεωρώ ότι αυτό δεν έχει επηρεάσει το φυτό και γενικά συνήθως το βιοφίλμ δεν έχει ακραία παθογόνα βακτήρια. Εκτός, ας πούμε, αν μιλάμε για συγκεκριμένες περιπτώσεις. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση οι σωληνώσεις από διάφορα υδραυλικά να έχουν μέσα όντως κάποια παθογόνα βακτήρια. Συνήθως έτσι μεταφέρεται και η νόσος των λεγεωνάριων. Αλλά στην προκείμενη περίπτωση θεωρώ ότι δεν συμβαίνει κάποιο πρόβλημα με το φυτό. Και αυτά εδώ πέρα θεωρώ πως απλά είναι φύλλα τα οποία το φυτό αποφάσισε να αποχωριστεί. Αν παρατηρήσω ότι προχωράει όλο αυτό και ότι υπάρχει όντως πρόβλημα, τότε θα το βγάλω το φυτό τελείως από εδώ πέρα μέσα και τότε θα επιλέξω να μην χρησιμοποιήσω αυτό το κασπό ξανά για αυτή τη δουλειά. Για να είμαι πολύ ειλικρινής, είναι το μοναδικό κασπό που μου το έχει δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα. Δεν ξέρω αν είναι ο συνδυασμός του φυτού με το κασπό, το ίδιο το κασπό, ο χώρος που το έχω βάλει ή το οτιδήποτε. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο το κασπό, από τη στιγμή που έχω βάλει το φυτό αυτό μέσα, γλιστράει. Και το κάνει αυτό συνέχεια εδώ και όλον τον καιρό που είναι έτοιμο. Τι μπορείτε να κάνετε τώρα εσείς για αυτό? Αν έχετε ενιδρίο, ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε, χρειάζεται καθάρισμα κτλ. Αν είσαστε σε αυτήν εδώ πέρα την κατάσταση όπως είμαι και εγώ, μια πολύ καλή διαδικασία που θεωρώ ότι είναι και η πιο εύκολη διαδικασία, θα πάρετε ένα χαρτάκι και θα βάλετε ξύδι. Και επίσης μπορείτε να δοκιμάσετε και με μαγειρική σόδα
Και επίσης μπορείτε να δοκιμάσετε αργότερα και ένα πότισμα με οξυζενέ. Εγώ θα το κάνω αυτό το πότισμα με οξυζενέ, όχι ακόμα όμως, γιατί οι σανσιβιέρειες δεν θέλουν πάρα πολύ υγρασία. Το έχω φάει το φυτό. Λοιπόν, το ξύδι αυτό που κάνει είναι ότι διασπάει κάποιους... είναι τέλος πάντων δυσμενές στο περιβάλλον για να μεγαλώσουν τα βακτήρια και οι μικροοργανισμοί, οπότε βοηθάει σε αυτό. Και μετά το οξυζενέ, αυτό που κάνει είναι ότι θεωρητικά κάνει μια ελαφριά απολύμανση κάτω στις ρίζες και οξυγονώνει τις ρίζες έτσι ώστε να μην έχουμε εύκολα σαπίσματα. Όταν έρθει λοιπόν η ώρα θα ποτίσω με πολύ πολύ λίγο οξυζενέ, 3%, τύπου ένα καπάκι μέσα σε ένα μικρό μπουκαλάκι με νερό. Όχι όλο αυτό, μέσα φυσικά στην σανσιβιέρια, αλλά καταλάβατε τι θέλω να πω. Δεν είναι κάτι ανησυχητικό. Αν θεωρήσετε ότι όντως υπάρχει πρόβλημα, τότε δεν θα επιλέξετε αυτό το κασπό για τα φυτά. Κάντε το κυροπήγιο, κάντε το κάτι άλλο. Αλλά δεν είναι κάτι τραγικό, αλλά να ξέρετε ότι υπάρχει. Είναι κάτι συνηθισμένο, είναι κάτι που συμβαίνει και δυστυχώς το γυαλί είναι κάτι που το τραβάει, που δημιουργεί βιοφίλμ. Και γι' αυτό γίνεται και στα ενιδρία, είναι πάρα πολύ συνηθισμένο φαινόμενο. Οπότε, νομίζω πως όλα θα πάνε καλά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ήθελα έτσι να σας κάνω μια μικρή ενημέρωση για αυτό. Θα σας έχω όμως και ενήμερους σχετικά με το φυτό. Νομίζω ότι θα είναι εντάξει. Νομίζω πως ήταν η ώρα της βασικά να τα διώξει αυτά τα φιλαράκια. Γιατί αν θυμάστε, εγώ το πήρα το φυτό έτσι. Δηλαδή το φυτό εγώ το πήρα μεγάλο. Και τώρα έχει αρχίσει και πετάει αρκετά φιλαράκια. Οπότε μάλλον ήταν η ώρα του να διώξει κάποια. Και πάλι αν παρατηρήσω ότι γίνεται συστηματικά, τότε αυτό το κασπό δεν θα ξαναχρησιμοποιηθεί για αυτή τη διαδικασία. Θα το κάνω κυροπήγιο, θα το κάνω το οτιδήποτε άλλο. Οπότε αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσαν οι πληροφορίες μου. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!